εκεί, έλα. Πάρει και αυτή τώρα. Τη βάλει την έλευση από πίσω της νόξης. Πώς θα το παραπώνω ρε. Πώς τι γίνεται ρε. Πώς γρήγορα ρε. Έχει και γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τριχιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Δεν να φύγει τη σκάλα Κατέβα. Τι πας το τηλέφωνο. Εσύ τώρα μπορείς να τραβήσεις τη σκάλα. Μία και έξι τράβα το. Έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις και TV. Όλα θα σου άρεσε. Και υπεύθυνοι δήλωσαν τα ονόματα. Και να πας και πεις τα μούτρα τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Τι είναι, Έλα, βγάλ' τώρα το καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και. Μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, είναι την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Κατόβλης. Και εμείς όταν ανέβηκαμε. Εκεί κάτι που την ώρα κατέβαινε. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβεί και το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, θα ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι που θα είναι πάλι καλά. Άστρε, χαρεί τώρα. Άμα δες ξανακριβώ.